Η περικοπή, αδερφοί, από την οποία θα μελετήσουμε είναι στο κατά Μάρκον Ευαγγέλιο, στο κεφάλαιο 13, γιώτα γάμα. Και εκείνο το οποίο θέλουμε να πούμε είναι τα εξής. Είναι λόγια τα οποία έχει πει ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός. Από δε της ηχής μάθετε την παραβολήν. Όταν ο κλάδος αυτής γίνει ήδη απαλός και εκβλαστάνει τα φύλλα, εξέβρετε ότι πλησίον είναι το θέρος. Έτσι και εσείς, όταν δείτε τα γενόμενα, όταν δείτε όλα εκείνα τα οποία γίνονται στον κόσμο, να ξέρετε ότι είναι πλησίον, κοντά στις πόρτες. Αλήθεια σας λέω, δεν θα παρέλθει η γενεά αυτή έως σου γίνουσι όλα εκείνα τα οποία τα καταγράφει λεπτομερώς ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός. Ο ουρανός και η γη θα παρέλθουν. Οι λόγοι μου όμως δεν πρόκειται να παρέλθουν. Περί δε της ημέρας εκείνης και της ώρας ουδής γνωρίζει, ούτε οι άγγελοι εν το ουρανό, ούτε και ο Υιός, παρά μονάχα ο Πατέρας. Και δίνει ο Ιησούς Χριστός κάποιες παρακαταθήκες, κάποιο τρόπο με τον οποίο θα πρέπει να ζήσουμε. Προσέχετε, πρώτον, αγρυπνείτε, δεύτερον, τρίτον, προσεύχεστε, διότι δεν ξέρετε πότε είναι ο καιρός. Επειδή το θέλει, είστε σαν άνθρωπος ο οποίος αποδημεί και αφήνει το σπίτι του και τα δίνει όλα στους δούλους του και στον καθένα δίνει το έργο το δικό του και στον θυρωρών προστάζει να αγρυπνεί. Και είναι το εδάφιο το 35, το οποίο θα αποτελέσει κατά κάποιο τρόπο τη βάση της μελέτης μας, και λέει: δεν ξέρετε πότε θα έρθει ο Κύριος της οικίας. Δηλαδή δεν ξέρετε πότε θα έρθει ο Ιησούς Χριστός να παραλάβει την εκκλησία του. Και λέει εδώ κάποιες χρονικές περιόδους. Πρώτη περίοδος την εσπέραν, δεύτερη περίοδος το μεσονύχτιον, τρίτη περίοδος ή όταν φωνάξει ο αλέκτορ ή ακόμα το πρωί. Μήπως έρθει ξαφνικά και σας βρει να κοιμάστε. Το θέμα, αδερφοί, από το οποίο θα πάρουμε μερικές σκέψεις είναι πότε θα έλθει ο Κύριος της οικίας. Δηλαδή πότε θα έρθει ο Ιησούς Χριστός να πάρει τους δικούς του. Και έχουμε να πούμε στην αρχή ότι όλα αυτά θα τα πούμε σύμφωνα με τον χρόνο, ο οποίος κυλάει και κυλάει πάρα πολύ γλίγορα. Πόσο γλίγορα κυλάει ο χρόνος. Πολλές φορές φέρνω στη μνήμη μου διάφορα γεγονότα τα οποία έχουν γίνει στο παρελθόν και διαπιστώνω πραγματικά ότι ο χρόνος τρέχει πάρα πολύ γλίγορα. Και θυμάμαι κάποια πολύ μακρινή εποχή, ο πατέρας μου είχε μια βιοτεχνία με ένα συνεταίρο, τον κύριο Γιάννη, και πήγαινα εκεί πέρα συχνά και εκεί σε ένα παταράκι είχαν ένα ποδήλατο, ένα παλιό ποδήλατο εγκαταλελειμμένο. Και πόσο ήθελα αυτό το ποδήλατο, γιατί εκείνη την εποχή η χαρά μας ήταν πηγαίναμε και νοικιάζαμε ποδήλατο και θυμάμαι δίναμε 2 δραχμές για μισή ώρα. Και μέσα αυτές τις 2 ώρες πηγαίναμε και ταξιδεύαμε και προχωράγαμε και είχαμε μια πάρα πολύ μεγάλη χαρά. Καθώς λοιπόν έβλεπα αυτό το ποδήλατο και το ζαχάρωνα, όπως λέμε στην καθομιλούμενη, λέω στον πατέρα μου, πολύ χαρά θα μου έδινε να μου δίνατε αυτό το ποδήλατο, να το φτιάξω και να το έχω σαν ένα μεταφορικό μέσο. Και μου λέει, δεν ρωτάς τον κύριο Γιάννη? Ο κύριος Γιάννης ήταν ο συνεταίρος του. Πάω λοιπόν, του λέω, κύριε Γιάννη, έχετε εδώ αυτό το ποδήλατο το οποίο το βλέπω ότι δεν το χρησιμοποιείτε καθόλου. Δεν μου το δίνετε? Και μου λέει, πάρ' το Γιώργο, λέει, μας πιάνει και τον τόπο, είναι όλο δικό σου. Και πήρα το ποδήλατο αυτό και από τον Πειραιά το τσουλώντας με τα πόδια, το έφερα στην Νίκαια, το έφτιαξα, τα λάστιχα του ήταν σκασμένα, οι σαμπρέλες ήταν τρύπιες και ήταν ένα μεταφορικό μέσο. Και τότε στην εποχή εκείνη ήταν και άλλα παιδιά τα οποία είχαν ποδήλατο. Βέβαια τα αυτοκίνητα και όλα τα υπόλοιπα ήταν άγνωστα την εποχή εκείνη. Δεν τα χρησιμοποιούσαμε. Και λέει ένας από τα παιδιά, λέει, δεν κάνουμε μια εκδρομή? Να κάνουμε. Και πού να κάνουμε την εκδρομή αυτή? Να την κάνουμε, λέει, με τα ποδήλατα στην Παλαιά Πεντέλη. Σκεφτείτε, από εδώ μόνο που το σκέφτομαι τώρα κουράζομαι. Και όμως συμφωνήσαμε και ένα πρωί, 7 η ώρα ήταν το πρωί, καβαλήσαμε τα ποδήλατα και πήγαμε στην Παλαιά Πεντέλη και μάλιστα όταν φτάσαμε εκεί σε μια μεγάλη ανηφόρα δεν μπορούσαμε με το πετάλι και τα αφήσαμε κάτω και τα κουβαλάγαμε με τα πόδια και μετά η μεγάλη χαρά να κατεβούμε χωρίς να κάνουμε πετάλι. Με αυτές τις πολύ μικρές χαρές την εποχή εκείνη ευχαριστιόμασταν. Και τότε η παρέα μας ήταν ο αδερφός ο Άρης ο Τουτουτζάκης, ο Χαρίλαος ο Τουτουτζάκης, ο Τάσο Δελιανίδης, εγώ δεν θυμάμαι, ήταν και κάνα 2 παιδιά. Και σκέφτομαι, από την εποχή εκείνη, από τις μέρες εκείνες, έχουν περάσει 75 ολόκληρα χρόνια.
Πώς περάσανε αυτά τα χρόνια? 75. Και περνάει ο χρόνος χωρίς να το καταλαβαίνουμε. Και καταλαβαίνουμε τα χρόνια όταν έρχονται και προστίθενται στη ζωή μας. Γιατί άλλο πράγμα είναι να είσαι 69 χρονών και άλλο να γίνεις 70. Αυτό το ένα έτος σε φορτώνει πάρα πολύ βάρος και καταλαβαίνεις το κύρισμα του χρόνου. Και ο Μωυσής, ο οποίος ήταν δούλος του Θεού και έκανε πάρα πολλά για να κάνει το έργο του Θεού, έχει γράψει ένα ψαλμό, τον ψαλμό 70, και λέει όλη η ζωή μας είναι 70 και αν έχουμε δυνατή υγεία και νευροσυστία είναι 80 χρόνια. Όμως λέει και το μεγαλύτερο μέρος της ζωής αυτής είναι πόνος και κόπος και εμείς λέει πετώμεν. Αυτό είναι, αδελφοί, ο χρόνος τρέχει αδυσόπιτα. Και το εδάφιο αυτό το οποίο μελετάμε είναι ένα εδάφιο το οποίο αναφέρεται σε όλο το χρόνο καθώς προχωράει. Είναι ο χρόνος ένα ορμητικό ποτάμι μέσα στο οποίο βρισκόμαστε από τη στιγμή που γεννιόμαστε και τρέχει ο χρόνος και μαζί τρέχουμε και εμείς. Και προχωράμε, και εκείνο το οποίο έχει σημασία, καθώς τελειώνει κάποτε ο χρόνος, στις εκβολές του ποταμού αυτού να βρεθούμε κοντά στην παρουσία του Κυρίου. Και δεν υπάρχει, αδελφοί, μεγαλύτερη χαρά, δεν υπάρχει μεγαλύτερη ωφέλεια από το να είναι κανείς στον δρόμο του Κυρίου. Καμιά χαρά της ζωής αυτής δεν μπορεί να συγκριθεί με τη χαρά την οποία έχει κάποιος ο οποίος ανήκει στον Κύριο και είναι παιδί δικό του. Για την ανθρώπινη κατανόηση όμως διαιρούμε το χρόνο σε τρία μέρη: στο παρελθόν, στο παρόν και στο μέλλον. Η σημερινή μέρα είναι το παρόν, η αυριανή μέρα είναι το μέλλον. Η σημερινή μέρα που είναι παρόν, την αυριανή μέρα θα γίνει παρελθόν. Και καθώς γυρίζουμε πίσω και εξετάζουμε και μελετάμε τα διάφορα γεγονότα, και πρέπει όσα έχουν γίνει στη ζωή μας να ερχόμαστε και να τα φέρνουμε μπροστά μας και να τα μελετάμε, διαπιστώνουμε ότι το χέρι του Θεού πάντοτε ήταν επάνω μας. Πάντοτε μας βοηθούσε και εμείς δεν το καταλαβαίνουμε, και έρχεται κάποια εποχή και καταλαβαίνουμε όχι μονάχα το κύρισμα του χρόνου, αλλά τις ευλογίες εκείνες τις οποίες μας έδωσε ο Θεός. Ο χρόνος έχει σχέση μονάχα με την παρούσα ζωή. Όταν θα φύγουμε από τη ζωή αυτή και όταν θα πάμε στο ουρανό, στο μοναδικό, στο αιώνιο, στο οριστικό μας σπίτι, χρόνος δεν θα υπάρχει, όλα θα είναι ένα ατέλειωτο παρόν. Και όχι μονάχα δεν θα υπάρχει χρόνος, αλλά δεν θα υπάρχουν και τα προβλήματα τα οποία έχουμε στη ζωή αυτή. Γιατί όσο και να περνάει κανείς καλά, όσο και να έχει πάρα πολλά όμορφα πράγματα στη ζωή του, πάντοτε έχει ένα κενό, πάντοτε έχει μια δυσκολία. Αυτή η δυσκολία στον ουρανό δεν θα υπάρχει. Δεν θα υπάρχουν στον ουρανό ασθένειες, δεν θα υπάρχει ζάχαρο, δεν θα υπάρχει χολυστερίνη, δεν θα υπάρχει να πέφτουμε, να σπάμε τα πόδια μας και να έχουμε όλα αυτά τα οποία έχουμε σήμερα και τα οποία χαρακτηρίζουμε με κακουχίες. Δεν θα υπάρχουν τίποτε από όλα αυτά τα πράγματα, αλλά θα είναι μονάχα ο Θεός και η δόξα Του. Και πολλές φορές σκέφτομαι ότι επειδή πιστεύω στο Θεό και πιστεύω ότι όλοι μας που βρισκόμαστε εδώ πιστεύουμε στο Θεό, κάποια μέρα, δεν τη γνωρίζουμε ποια είναι, θα φύγουμε και θα πάμε στην παρουσία Του και θα πάμε στον ουρανό. Και σκέφτομαι, στον ουρανό εγώ, μα δεν το αξίζω, μα ποιος είμαι? Είναι, αδελφοί, η χάρις του Θεού, που έρχεται η χάρις του Θεού και μας δίνει την οδηγία και μας διαβεβαιώνει ότι είμαστε παιδιά δικά Του και κάποια μέρα όλα τα προβλήματα θα τελειώσουν, όλα τα βασανία θα τελειώσουν, δεν θα υπάρχει τίποτα από όλα αυτά τα οποία έχουμε στη ζωή αυτή και μας τυραννάνε, αλλά θα βρισκόμαστε στη δόξα του Θεού. Και διαβάζουμε στο βιβλίο προς Εβραίους, στην επιστολή προς Εβραίους, στο πρώτο κιόλας κεφάλαιο και στα πρώτα εδάφια, ο Θεός, αφού ελάλησε κατά το παρελθόν προς τους πατέρας μας πολλές φορές και με πολλούς τρόπους, τώρα στις έξιατες μέρες λαλεί εμάς δια του Υιού, τον οποίον έθεσε κληρονόμων πάντων. Και σκέφτομαι πολλές φορές, εγώ κληρονόμος του Χριστού, από πού και σπου, ποιος είμαι? Με διαβεβαιώνει ο Λόγος του Θεού. Και πολλές φορές διαβάζουμε στην Αγία Γραφή, είναι γεγραμμένον. Και εκείνα, αδελφοί, τα οποία είναι γεγραμμένα, εκείνα τα οποία υπάρχουν στην Αγία Γραφή και εκείνα τα οποία αφαιρούν όλους εμάς που πιστεύουμε στο Θεό, να τα έχουμε βαθιά σαν πολύτιμο θησαυρό μες στην καρδιά μας. Και έρχεται ο διάβολος και μας λέει, μα αυτά τα οποία γράφει η Αγία Γραφή, αυτά όλα είναι ψεύματα, αυτά όλα είναι ανοησίες, είναι γεγραμμένον. Θα βρεθούμε κάποτε στην παρουσία του Θεού. Και λέει η επιστολή προς Ρωμαίους στο κεφάλαιο 8, είμαστε κληρονόμοι μεν του Θεού, συγκληρονόμοι του Ιησού Χριστού. Σκέφτομαι,
Εγώ, συγκληρονόμος του Ιησού Χριστού. Όλοι εσείς, συγκληρονόμοι του Ιησού Χριστού. Μόνο που θέτει εκεί μία παράγραφο. Εάν συμπάσχομεν. Αδελφοί, θα πρέπει να έχουμε υπόψη μας ότι όσο καλά και να είμαστε τακτοποιημένοι, πάντοτε συμπάσχομεν. Πάντοτε έχουμε προβλήματα. Πάντοτε έχουμε δυσκολίες. Και αν θα περάσουμε όλες αυτές τις δυσκολίες, θα είμαστε συμμέτοχοι, έτσι λέει ο Λόγος του Θεού, της δόξης αυτού. Υπάρχει ένα περιοδικό στην Αμερική το οποίο λέγεται Fortune, το οποίο καταγράφει τους πλουσιότερους ανθρώπους και μάλιστα τους καταγράφει και με σειρά αρρύθμισης. Ο υπαριθμός 40 πλούσιος άνθρωπος είναι αυτός ανέβηκε τόσες θέσεις και το περιοδικό αυτό εκδίδεται κάθε χρόνο. Και μια φορά που το οποίο το είχα διαβάσει και μου είχε κάνει εντύπωση, γιατί ξεκινάει από τους πρώτους, τους πιο πλούσιους ανθρώπους. Και έλεγε Σουλτάνος του Μπρουνέι, επάγγελμα, πετρελαιοπηγές. Δεύτερος πλουσιότερος άνθρωπος του κόσμου, Bill Gates, επάγγελμα, ηλεκτρονικοί υπολογιστές. Τρίτος πλουσιότερος άνθρωπος του κόσμου, Rockefeller, επάγγελμα, κληρονόμος. Αυτοί είμαστε, αδελφοί. Δεν έχουμε τίποτα δικό μας, δεν έχουμε καμία αξία δική μας, ό,τι και να κάνουμε. Είμαστε κληρονόμοι εκείνων τα οποία ο Θεός τα έχει αφήσει σε όλους μας. Και θα πρέπει να τα σκεφτόμαστε όλα αυτά τα πράγματα και η καρδιά μας να πλημμυρίζει για χαρά. Γιατί κάποια μέρα όλα αυτά τα οποία περνάμε θα τελειώσουν και κάποια μέρα θα βρεθούμε στην παρουσία τη δική Του. Και από τώρα θα πρέπει να ευχαριστούμε τον Θεό που μας έκανε κληρονόμους της δόξης Του, κληρονόμους όλων εκείνων τα οποία έχει ετοιμάσει για όλους εμάς που πιστεύουμε στο Θεό. Και τι μας λέει ο Χριστός? Να αξιοποιούμε το παρόν, το τώρα. Κάποτε ο Απόστολος Παύλος σε ένα από τα ταξίδια του βρέθηκε και στην αρχαία Αθήνα. Και στην Αθήνα, η Αθήνα ήταν τότε η περίοδος που ήταν σε μεγάλη υπόλοιψη η Σοφία. Και οι Αθηναίοι δεν δούλευαν, είχαν τους δούλους, είχαν τους σκλάβους, οπότε είχαν έναν ατέλειωτο καιρό και δεν έκαναν τίποτε άλλο παρά να περπατάνε και να φιλοσοφούν. Και μάλιστα διαβάζουμε στην Αγία Γραφή, πάντες λέει οι Αθηναίοι και οι παρεπιπούντες ξένοι, οι σου δεν άλλο υφέρουν στη μη εις τον ακούνε και θα λένε κάτι. Ό,τι βρίσκανε κάποια καινούρια ιδέα, τον πιάνανε τον άνθρωπο, έλα εδώ, τον πηγαίνανε στον Άριο Πάγο, πες μας τι είναι εκείνα τα οποία έχεις, η καινούρια αυτή αλήθεια την οποία έχεις να μας παρουσιάσεις. Γιατί πάντοτε υπήρχαν αλήθειες και πάντοτε υπήρχαν διαφοροποιήσεις και οι αρχαίοι Αθηναίοι δεν είχαν τίποτε άλλο και καθώς καθόντουσαν θέλανε να ακούνε κάτι το ιδιαίτερο. Έτσι λοιπόν πήγε εκεί πέρα και ο Απόστολος Παύλος. Γυρίζει την πόλη, βλέπει ότι η πόλη ήταν γεμάτη από αγάλματα και μάλιστα διαβάζουμε το πνεύμα αυτού λέει παροξύνω τον εαυτό, βλέπω την πόλη γέμουσαν ειδόλων. Η Αθήνα, η αρχαία, ήταν μια ειδωλολατρική πόλη. Και τα είδα λέει όλα αυτά τα πράγματα λέει και θέλω να σας πω. Μάλιστα λέει η Αγία Γραφή ότι ο Απόστολος Παύλος συνήθιζε και περπατούσε εκεί στην αγορά και συνδιαλέγεται, κουβέντιαζε με τους διαφόρους. Και κάποιος γιατρός της παλιάς εποχής, ο Δοξιάδης, είχε πει ο γιατρός πρέπει να είναι καλός λέει στη δουλειά του, αλλά πρέπει να είναι και κουβεντιαστής. Πας λέει για ένα θέμα, σου λέει κατευθείαν πάρε αυτό το φάρμακο και τελειώνει. Όχι λέει, πρέπει λέει να κουβεντιάζει με τον κόσμο. Και ο Απόστολος Παύλος ήταν αυτό, κουβεντιαστής. Έπιανε τους Αθηναίους και τους μιλούσε για τα διάφορα θέματα και σχολίαζε όλα εκείνα τα οποία έβλεπε στην αρχαία Αθήνα. Παίρνουν λοιπόν τον Απόστολο Παύλο, εκείνοι οι οποίοι ήταν διοικητές κατά κάποιο τρόπο εκεί στην Αθήνα, τον επέρνουν, τον εφέρνουν στον Άριο Πάγο. Για πες μας λέει, τι είναι αυτά τα καινούρια τα οποία έχεις να μας πεις? Και ο Απόστολος Παύλος βέβαια βρήκε την ευκαιρία και στην ευκαιρία αυτή τους μιλάει για το Θεό. Τους λέει ότι ο Θεός έχει παραβλέψει, έχει συγχωρέσει λέει τους καιρούς της αγνίας, γιατί όλοι μας σαν άνθρωποι έχουμε καιρούς αγνίας. Έχουμε καιρούς που ήμασταν μακριά από τον Θεό, που δεν γνωρίζαμε απολύτως τίποτε. Αλλά ήρθε κάποια μέρα και ο Θεός μας άνοιξε τα μάτια και έτσι γνωρίσαμε τον Θεό και ακολουθήσαμε τον δρόμο το δικό Του. Και τους έλεγε ο Απόστολος Παύλος για το περιεχόμενο της Αγίας Γραφής και αφού τους έλεγε και τους έλεγε στο τέλος κατέληξε και τους μίλησε για την Ανάσταση των νεκρών. Εκεί ήταν πια που χτυπηθήκανε οι αρχαίοι Αθηναίοι. Ανάσταση των νεκρών. Είναι δυνατόν κάποιος να πεθάνει και να αναστηθεί? Και τι έγινε? Εκεί έγινε ένας διαχωρισμός. Έτσι όπως ακριβώς διαβάζουμε στο 17 κεφάλαιο των πράξεων των Αποστόλων.
Τινές, λέει, τον εχλέβαζαν, μερικοί τον κορόιδευαν. Τι βλακίες είναι αυτές τις οποίες μας λες? Άλλοι, οι οποίοι ήταν έτσι πιο συνατοί, πιο μαζεμένοι, του λένε, περί τούτου θέλω να σε ακούσει και πάλιν. Θα είσαι αρκετό καιρό κοντά μας, θα τα ξαναπούμε, θα έρθεις και θα μας τα ξαναπείς. Και υπήρχε μια τρίτη κατηγορία, η μειοψηφία, οι οποίοι επίστεψαν. Και διαβάζουμε ότι σε αυτούς οι οποίοι επίστεψαν και οι οποίοι δέχτηκαν τα λόγια του Παύλου ήταν ένας Αρεοπαγίτης, το όνομά του Διονύσιος, και υπάρχει ακόμα και σήμερα στην Αθήνα η οδός Διονυσίου του Αρεοπαγίτου, και άλλη μια γυναίκα η οποία ονομαζόταν Δάμαρης. Μάλιστα στην πρώτη εκκλησία υπάρχει μια ομάδα η οποία λέγεται Δάμαρης η Αθηναία και δεν ξέρω, εξυπηρετεί κάποιους σκοπούς και πηγαίνει και μιλάει στους ανθρώπους για διάφορα πράγματα. Και εμείς έχουμε τώρα, καθώς μιλάμε αυτή την αλήθεια, γιατί και σήμερα αυτό γίνεται. Εκείνοι οι οποίοι πιστεύουν στο Θεό είναι λίγοι, είναι πολύ λίγοι. Κάποτε ο Χριστός μίλησε και εκεί έχουμε καταγεγραμμένη την ομιλία την οποία έκανε ο Ιησούς Χριστός, είναι στο 7 κεφάλαιο του κατά Ματθαίον Ευαγγελίου, και εκεί ο Ιησούς Χριστός του μίλησε και τους είπε υπάρχουν δύο πύλες, δύο πόρτες. Υπάρχει η πόρτα η φαρδιά και είναι πάρα πολλοί εκείνοι οι οποίοι την βρίσκουν, και υπάρχει, λέει, και η στενή πύλη. Και μάλιστα, λέει, τη στενή πύλη λίγοι είναι εκείνοι οι οποίοι την βρίσκουν και ακόμα λίγοι εκείνοι οι οποίοι την ακολουθούν. Γιατί η στενή πύλη απαιτεί να έχουμε προσοχή, να έχουμε σεβασμό στα πράγματα του Θεού και να ακολουθάμε όλες εκείνες τις οδηγίες τις οποίες έχει βάλει ο Θεός, τις οποίες πρέπει να ακολουθούμε. Και από την πύλη αυτή τη στενή λίγοι είναι εκείνοι οι οποίοι περνάνε. Γι' αυτό και βλέπουμε όταν μίλησε ο Χριστός στην αρχαία Αθήνα, σωθήκανε μονάχα ο Διονύσιος ο Αρεοπαγίτης και κάποια γυναίκα που ονομαζόταν Δάμαρης και κάποιοι πάρα πολύ λίγοι. Εκείνοι, αδερφοί, οι οποίοι ακολουθούν το δρόμο του Θεού συνετά και πιστά, είναι λίγοι. Έτσι ήταν πάντοτε και έτσι είναι και τώρα. Και ευχαριστούμε τον Θεό που μας έχει ανοίξει τα μάτια, που μας έχει ανοίξει το μυαλό, τη διάνοια, και ακολουθούμε αυτό το δρόμο. Είναι στενός, έχει δυσκολίες, έχει αγκάθια, έχει αδιέξοδα, αλλά αυτός ο στενός δρόμος κάποια μέρα θα μας φέρει στην παρουσία του Θεού. Κάποτε, αδελφοί, ένας αδερφός ο οποίος είναι από την Ελεύθερη Εκκλησία και δεν ξέρω αν ξέρετε, σας το έχω ξαναπεί, η πρώτη Ελεύθερη Ευαγγελική Εκκλησία έγινε στο πατρικό μου σπίτι, σε ένα μικρό χώρο. Ξέρω εγώ πόσο ήταν, 20 τετραγωνικά μέτρα. Βάζαμε κάτι πτυσσόμενα καθίσματα και ερχόντουσαν μερικοί αδερφοί και μας μιλάγανε. Και έχω αναπτύξει μερικές φιλίες και μερικές σχέσεις και από τότε τους γνωρίζω πολλούς αδελφούς. Και μια μέρα με παίρνει ένας αδελφός από εκεί, λέει, ξέρεις, πέθανε, λέει, κάποιος από εμάς και ήταν ένας συνδικαλιστής και γερός, λέει, συνδικαλιστής, και θέλουμε να του κάνουμε την κηδεία του. Θέλουμε, λέει, να μας επιτρέψετε στην εκκλησία σας να ρωτήσεις, λέει, βέβαια τους άλλους αδελφούς εάν εγκρίνουν, και να γίνει η κηδεία του αδελφού αυτού στην εκκλησία τη δική σας. Γιατί εκτός των άλλων θα έρθουν, λέει, και κάποιοι βουλευτές. Είπα εδώ εγώ στους αδελφούς, λέει, πολύ ευχαρίστως και δεν έχουμε καμία αντίρρηση να έρθουμε και να κηρυχθεί ο Λόγος του Θεού. Και ήρθε τότε ένας αδελφός και κήρυξε το Λόγο του Θεού. Ήταν ο αδελφός Γιάννης ο Κρεμίδας, όσοι τον γνωρίζετε και όσοι τον θυμάστε, και μίλησε, και μια και ήταν τελετή κηδείας, μίλησε για το Θεό και μίλησε για την Ανάσταση των νεκρών. Και μίλησε ότι όλοι θα πεθάνουμε, αλλά κάποια μέρα όλοι θα αναστηθούμε. Και εκείνοι οι οποίοι πιστεύουν στο Θεό θα αναστηθούν και θα βρίσκονται για πάντα στην παρουσία τη δική του. Τελείωσε η ομιλία του, τον εγνώριζα εγώ τον βουλευτή, ο οποίος ήρθε, ένας ήρθε από τους δύο που συνήθως πηγαίνουν στις κηδείες. Τι κάνεις, μου λέει, και τα λοιπά. Τον επισκεφτόμουν τακτικά γιατί είχαμε ένα πρόβλημα ανυποταξίας την οποία είχε ο γιος μου ο μεγάλος, και όλο πήγαινε και μου λέγε θα αλλάξει ο νόμος και όπου να είναι θα ψηφιστεί ο νόμος. Και μου λέει έλα από εκεί να τα πούμε. Τελειώνει η εκκλησία, μια αδερφή με πιάνει, μου λέει τον ξέρεις, λέω τον ξέρω. Μου λέει σε παρακαλώ έχουμε ένα θέμα, λέει, και θέλω, λέει, να το πεις. Μα τώρα τι να πω, λέει, όχι πήγαινε, μου λέει. Εντάξει, λέω. Πάω εκεί πέρα, με βλέπει. Τι γίνεται, μου λέει, σου είπα, λέει, θα σε ειδοποιήσω. Δεν έχει ψηφιστεί ο νόμος, αλλά όπως ακριβώς σου τα είπα, έτσι ακριβώς θα γίνουν. Τώρα ήρθα, λέω, για ένα άλλο θέμα. Είναι, λέω, μια αδερφή και έχει ένα πολεοδομικό θέμα. Πω, λέει, όλη η Ελλάδα, λέει, έχει παρανομίες.
Όλη η Ελλάδα, λέει, έχει προβλήματα, λέει, με την πολεοδομία. Και τι θα κάνω εγώ, λέει, θα βοηθήσω, λέει, αυτή την κοπέλα στο πρόβλημα, λέει, το οποίο έχει? Και αμέσως μου γυρίζει τη συζήτηση. Τι λόγος ήταν αυτός που έκανε ο ομιλητής στην εκκλησία την ώρα της κηδείας? Τι υπέροχος λόγος. Εγώ ξέρω, λέει, από λόγους. Αυτός ο άνθρωπος, λέει, άνετα θα μπορούσε να κάτσει στην Βουλή των Ελλήνων και να μαγειρέψει, λέει, να μαγέψει το ακροατήριο. Και εγώ προσπαθούσα να του αλλάξω τη συζήτηση και να του τη φέρω όχι στη ρημοτομία του λόγου, τι ωραία έκανε και τι ωραία παραδείγματα και πώς έφερε και ανέπτυξε το θέμα, αλλά ήθελα να του μιλήσω όχι στον τρόπο με τον οποίο μίλησε, αλλά στο περιεχόμενο του λόγου. Και ο άνθρωπος αυτός δεν έδειξε καμία σημασία. Έδειξε σημασία στον τρόπο με τον οποίο μίλησε ο άνθρωπος αυτός παρά στο περιεχόμενο. Και μάλιστα πριν από λίγους μήνες, πριν από 3 μήνες, 6 μήνες έχει πεθάνει κιόλας και ευχόμαστε, γιατί είχε και επαφές με την Ορθόδοξη Εκκλησία, να ήταν ένας άνθρωπος πιστός και να βρεθεί κάποια μέρα στην παρουσία τη δική του. Αδελφοί, έτσι καθώς προχωράμε, το παρόν θα μας οδηγήσει στο μέλλον. Η μέρα θα μας οδηγήσει και θα διαδεχτεί στη νύχτα. Και κάθε φορά που δασκενίζουμε το χρόνο και κάθε φορά που έρχονται εξαιρετικά δυσμενείς καταστάσεις στην προσωπική μας ζωή ή ευρύτερα στην κοινωνία, στρέφουμε το βλέμμα μας προς τα πάνω, όπως ακριβώς διαβάσαμε στον ψαλμό αυτό τον 121. Και τι κάνουμε? Περιμένουμε πότε θα έρθει ο Χριστός να πάρει την εκκλησία Του και να ανακοφιστούμε από όλα αυτά τα προβλήματα. Γιατί εκεί, αδελφοί που θα πάμε, δεν θα υπάρχει κανένα πρόβλημα από όλα αυτά τα οποία έχουμε τώρα. Και έχουμε, κύριοι αδελφοί, κάποια προβλήματα και μπορεί να τα ομολογούμε, μπορεί να είναι γνωστά, αλλά και πολλοί μπορεί να τα κρατάνε μυστικά στον εαυτό τους. Και πολλές φορές πονάει η καρδιά μας και κλαίμε και στεναχωριόμαστε και υποφέρουμε. Όταν θα φτάσουμε στην παρουσία τη δική Του, δεν θα υπάρχει κανένα από τα προβλήματα αυτά. Και όλοι μας περιμένουμε αυτό το οποίο είπαμε στην αρχή. Πότε θα έρθει ο Κύριος της οικίας? Πότε θα έρθει ο Ιησούς Χριστός? Και ο Ιησούς Χριστός μίλησε για την ημέρα εκείνη και μίλησε γιατί τον ρωτήσανε οι μαθητές Του. Και διαβάζουμε για την ημέρα εκείνη σε διάφορα μέρη της Αγίας Γραφής, βέβαια εκτεταμένα στο βιβλίο της Αποκάλυψης, αλλά και στο κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο, στο 24 κεφάλαιο, στο κατά Μάρκον Ευαγγέλιο, από το οποίο και διαβάζουμε την περικοπή αυτή, το 13 κεφάλαιο, στο κατά Λουκάν το 21 κεφάλαιο, και λέει τα διάφορα γεγονότα τα οποία θα γίνουν και τα οποία εδώ τα συμπυκνώνει ο Λόγος του Θεού σε 3 εδάφια. Αγρυπνείτε λοιπόν, λέει, διότι δεν ξέρετε πότε θα έρθει ο Κύριος της οικίας. Να αγρυπνούμε, λέει, διότι θα έρθει κάποια μέρα που ο Κύριος της οικίας, ο Ιησούς Χριστός, θα πάρει τους δικούς Του. Πότε θα έρθει? Δεν το γνωρίζουμε. Είναι ένα επτασφράγιστο μυστικό. Γιατί τον ρώτησαν οι μαθητές, για πες μας, λέει, πότε θα γίνει αυτό? Πότε θα γίνει, λέει, η συντέλεια των αιώνων? Θα γίνει, λέει, οπωσδήποτε, λέει, αλλά αυτό το πράγμα δεν είναι ένα πράγμα το οποίο μπορώ να σου το πω. Κανένας δεν το ξέρει. Ούτε οι άγγελοι στον ουρανό. Και υπάρχει, αδελφοί, ένα εδάφιο στο Δευτερονόμιο, κεφάλαιο 28 και εδάφιο 28, που μας λέει ότι από όλα αυτά τα οποία είναι γραμμένα στην Αγία Γραφή υπάρχουν 2 θέματα. Υπάρχουν πράγματα τα οποία είναι αποκεκαλυμμένα σε εμάς που τα γνωρίζουμε και υπάρχουν άλλα τα οποία είναι σφραγισμένα, δεν τα γνωρίζουμε. Το γεγονός της έλευσης του Ιησού Χριστού να πάρει την εκκλησία Του είναι ένα γεγονός το οποίο είναι σφραγισμένο. Κανένας, λέει, δεν το ξέρει, ούτε οι άγγελοι στον ουρανό. Και αναφέρει εδώ ο Λόγος του Θεού 3 περιόδους και είναι 3 χρονολογικές περίοδοι. Η πρώτη περίοδος είναι το εσπέρας. Η περίοδος αυτή περιλαμβάνει τους πρώτους μεταχριστιανικούς αιώνες. Από το 0, από το 1 μετά Χριστόν, έως ότου συμπληρωθούν τα 400 χρόνια. Άγριες εποχές. Οι χριστιανοί ήταν μια πάρα πολύ μικρή μειοψηφία. Ο αυτοκράτορας ειδωλολάτρης, ο λαός ήταν ειδωλολάτρης και επειδή οι χριστιανοί ήταν μια μειοψηφία και δεν μπορούσαν να δεχθούν να είναι Θεός ο αυτοκράτορας, δεν τον δεχόντουσαν. Αποτέλεσμα, τον έπαιρναν και τον έστελναν στα λιοντάρια και τον έτρεγαν τα λιοντάρια. Και βρέθηκα στη Ρώμη και πήγα στο Κολοσσέο και είδα το μέρος εκείνο και νοερά μου ήρθε στη φαντασία
όλος εκείνος ο κόσμος, όλοι εκείνοι οι πιστοί, οι οποίοι έγιναν τροφή στα λεοντάρια, και ποιο ήταν το αδίκημά τους? Το αδίκημά τους ήταν ότι δεν πίστευαν ότι ο Αυτοκράτορας ήταν Θεός. Πίστευαν μονάχα στον Κύριο τον Ιησού Χριστό. Λέμε πολλές φορές έχουμε προβλήματα. Για σκέψου να έχεις ένα λιοντάρι, μια τίγρη απέναντί σου και να έρχεται και να σε τρώει. Γιατί? Μόνο και μόνο γιατί δέχεσαι την αλήθεια του Ευαγγελίου. Και μάλιστα εκείνη την εποχή υπήρξαν πολλοί και οι οποίοι είπανε, όπως γίνεται σε κάθε φορά που γίνεται ένα τέτοιο τρομακτικό γεγονός, γιατί ήταν καταδιωκόμενοι, ότι θα έρθει, λέει, ο Χριστός. Και αφού θα έρθει ο Χριστός, γιατί να δουλεύουμε, γιατί να ασχολούμαστε με όλα αυτά τα βιωτικά έργα, δεν κάνουμε τίποτα απολύτως. Και παρατήσανε τις δουλειές τους και περίμεναν να έρθει ο Χριστός να παραλάβει την Εκκλησία του. Και έρχεται ο Απόστολος Παύλος και γράφει ένα ολόκληρο κεφάλαιο στη δεύτερη επιστολή προς Θεσσαλονικής. Γιατί? Ναι, για να τους ανατρέψει αυτά τα οποία έλεγαν. Γιατί, λέει, ξέρετε κάτι, δεν θα έρθει, λέει, ο Χριστός. Θα έρθει, λέει, την ημέρα εκείνη την οποία είπε να γυρίσετε, λέει, στις δουλειές σας. Και τι τους λέει ο Απόστολος Παύλος? Σας παρακαλούμε, αδελφοί, για την παρουσία του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού και την εις αυτόν επισύναξή μας, να μην σαλευθείτε ταχαίως, ούτε να θορυβήσετε, ούτε δια πνεύματος, ούτε διαλόγου, ότι τάχα επλησίασε η ημέρα του Χριστού. Η ημέρα του Χριστού δεν είναι μια μέρα η οποία θα γίνει στις μέρες τις δικές μας. Προσέχετε, γιατί μπορεί να σας εξαπατήσει κάποιος και θα έρθει κάποιος ο οποίος θα έρθει και θα είναι αντικείμενος σε κάθε έναν ο οποίος λέγεται Θεός ή βδέλημα. Δεν θυμάστε, λέει, όταν ήμουν εκεί που σας έλεγα τα ίδια πράγματα? Και τώρα γνωρίζετε αυτόν ο οποίος θα αποκαλυφθεί, και εκείνος ο οποίος πρώτα θα αποκαλυφθεί είναι ο Αντίχριστος, ο οποίος θα κατηγορήσει την Εκκλησία τη δική του. Και τότε τον άνομο αυτόν ο Κύριος θα τον απολέσει με το πνεύμα του στόματός του και θα τον εξαφανίσει με την επιφάνεια της παρουσίας του. Δεν είναι τώρα, μπορεί να είστε δύσκολα, μπορεί να είναι τα πράγματα επικίνδυνα, μπορεί να είναι μεγάλη κακία η οποία υπάρχει, αλλά δεν ήρθε ακόμα η εποχή εκείνη κατά την οποία θα έρθει ο Χριστός για να παραλάβει την Εκκλησία τη δική του. Και γύρισαν οι άνθρωποι αυτοί στις δουλειές τους και ο Κύριος, αν και τον περίμεναν 400 χρόνια, δεν ήρθε. Αυτή η πρώτη εποχή, η πρώτη χρονολογική εποχή, χρονική εποχή, είναι το εσπέρας. Και ο Κύριος της οικίας δεν ήρθε να παραλάβει τους δικούς του. Προχωράμε, η δεύτερη περίοδος είναι το Μεσονύκτιον, είναι ο Μεσαίωνας. Από τον 5ο έως τον 14ο αιώνα, 900 χρόνια, σκοτάδι, πυκνό. Οι άνθρωποι οι οποίοι ήταν ειδωλολάτρες και είχαν την εξουσία, είχαν περάσει τώρα, και τώρα τους πιστούς τους καταδυνάστευαν ποιοι? Οι άνθρωποι του Θεού, η θρησκευτική ηγεσία. Και πάντοτε, αδελφοί, ο Χριστός είχε προβλήματα με τη θρησκευτική ηγεσία. Η Γραφή την εποχή εκείνη ήταν ένα απαγορευμένο βιβλίο και υπήρξε μια εκτεταμένη εποχή τότε που ήταν ο κομμουνισμός στην άνθησή του, που ήταν απαγορευμένο βιβλίο η Αγία Γραφή. Υπήρξε μια εκτεταμένη περίοδος που υπήρχε μέσα στην Εκκλησία μονάχα ένα αντίτυπο της Αγίας Γραφής, και αυτό μπορούσε να το μελετήσει ο ποιμένας και δεν επιτρεπόταν να πάρει αυτό το βιβλίο από την Εκκλησία και να το πάει στο σπίτι του. Μονάχα ένα τεύχος, και αυτό να βρίσκεται στο μέρος της Εκκλησίας. Τότε οι θρησκευτικοί ηγέτες, οι οποίοι τότε ήταν παντοδύναμοι, γιατί ο λαός ήταν αμόρφωτος, τι έγινε? Ερμήνευε την Γραφή όπως ακριβώς ήθελε. Και οι χριστιανοί δεν είχαν καμία άλλη επιλογή παρά να περιμένουν να έρθει ο Κύριος της οικίας. Αλλά πέρασε όλη αυτή η εποχή και ο Κύριος της οικίας δεν ήρθε. Ο Κύριος δεν ήρθε να παραλάβει την Εκκλησία του δική του. Προχωράμε στην τρίτη περίοδο, πριν φωνάξει ο Αλέκτορ. Ο Αλέκτορ, ξέρετε, τα παλιά χρόνια, ο Πετεινός δηλαδή, ήταν ένα ρολόι το οποίο ξύπναγε τους ανθρώπους. Και τι έγινε? Έχει αρχίσει η αλεκτοροφωνία. Μιλούσαν οι άνθρωποι οι οποίοι πίστευαν στον Θεό και τους έλεγαν για τα πράγματα του Θεού, και μέχρι τον 16ο
αιώνα οι φωνές των μεταρρυθμιστών δυνάμωσαν περισσότερο και περισσότερο, και τότε ήταν που εφευρέθηκε από τον Γουτεμβέργιο η τυπογραφία και τυπώθηκε η Αγία Γραφή, και η Αγία Γραφή πια ήταν ένα ελεύθερο βιβλίο. Το σύνθημα «Μονάχα η Γραφή κυριάρχησε». Η κατεστημένη θρησκεία τάφηκε μέσα σε όλες εκείνες τις αλήθειες τις οποίες έλεγαν οι άνθρωποι του Θεού. Η αλεκτροφωνία, δηλαδή η περίοδος κατά την οποία μιλούσαν τα κοκόρια οι άνθρωποι του Θεού για να ξυπνήσουν τους ανθρώπους, κράτησε 5 αιώνες, από το 1500 έως το 1400 μετά Χριστόν. Αλλά ο Κύριος της οικίας πάλι δεν ήρθε, και προχωράνε τα χρόνια και ερχόμαστε στις άσχημες εποχές που τις περάσαμε και πολλοί από εμάς. Όχι μόνο ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος, αλλά και ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος. Εκατομμύρια οι νεκροί, πείνα, δυστυχία, κατατρεγμός. Δεν μπορούμε να καταλάβουμε τι σημαίνει πείνα, τι σημαίνει δυστυχία, εάν δεν περάσουμε από όλες αυτές τις δύσκολες εποχές τις οποίες περάσαμε τότε. Εβραίοι θανατωνόντουσαν στους φούρνους του Auschwitz και του Μπιργκενάου. Έπεσαν οι πρώτες βόμβες, η βόμβα στη Χειροσίμα, η βόμβα στο Ναγκασάκι, και τότε ήταν που οι άνθρωποι είπανε ο πόλεμος τελείωσε. Αλλά οι άνθρωποι, αν και ξύπνησαν, αργότερα ξανακοιμήθηκαν πάλι στα γλίγορα. Ξέχασαν τις αλήθειες του Ευαγγελίου και προχωράνε τα χρόνια και έρχεται η πυρηνική εποχή. Έρχεται ο Ρόμπερτ Όπενχάιμερ, που ήταν ένας Αμερικανός αλλά γερμανικής καταγωγής, ο οποίος θεωρείται ότι ήταν ο πατέρας της ατομικής βόμβας, και τον προσκαλέσανε και ήταν παρόν όταν έγινε η δοκιμή της πρώτης ατομικής βόμβας, και λέει δημιουργήσαμε τον θάνατο, γιατί έβλεπε ότι μονάχα με μία βόμβα κατατρεβόντουσαν χιλιάδες άνθρωποι και μετάνιωσε που συνετέλεσε, αλλά τώρα είχε γίνει το κακό. Και τώρα βρισκόμαστε, αδερφοί, σε μια εποχή όπου τα πυρηνικά όπλα είναι πολύ διαδεδομένα. Ήθελε ο Οπενχάιμερ να μην προχωρήσει το κακό, να μην υπάρχουν πολλά κράτη τα οποία να έχουν ατομικά όπλα, πυρηνικά όπλα, και τώρα ακούμε συνέχεια απειλές. Και οι τελευταίες απειλές του ηγέτη της Βόρειας Κορέας, έχουμε προχωρήσει πολύ στην κατασκευή των πυρηνικών βομβών. Εσείς κοιμάστε όμορφα και ωραία, αλλά εμείς μπορούμε με 2 ατομικές βόμβες να καταστρέψουμε ολόκληρη την Αμερική. Μία ατομική βόμβα στο ανατολικό μέρος της Αμερικής, μία ατομική βόμβα, η πυρηνική βόμβα όπως θέλετε πέστε στο δυτικό μέρος, και έχει καταστροφεί όλη η ανθρωπότητα. Και βέβαια από την άλλη μεριά και οι Αμερικανοί έχουν τα δικά τους όπλα, και βρισκόμαστε σε μια τέτοια κατάσταση η οποία είναι καταστροφή, γιατί περιμένουμε, στην αρχή ήταν λίγα τα κράτη εκείνα τα οποία είχαν πυρηνικά όπλα, τώρα όλο και περισσότερα έχουν μπει στη λεγόμενη πυρηνική λέσχη και έχουν τέτοια ατομικά όπλα. Και ο Θεός να μας φυλάει, αδελφοί, για την χρήση και την χρησιμοποίηση αυτών των ατομικών όπλων, τα οποία μάλλον, έτσι όπως ακριβώς λέει και ο Λόγος του Θεού, θα τα χρησιμοποιήσει κάποτε η ανθρωπότητα, και αυτό θα είναι το τέλος της ανθρωπότητας. Αλλά για την ημέρα εκείνη που θα έρθει ο Κύριος, διαβάζουμε αρκετά λόγια μέσα στο βιβλίο του Δανιήλ, και διαβάζουμε στο βιβλίο του Δανιήλ στο 12ο κεφάλαιο, που είναι και το τελευταίο κεφάλαιο, και στο εδάφιο 4 είναι ο προφήτης, ο άγγελος, ο οποίος μιλάει και λέει στο Δανιήλ: κοίταξε, σου είπα πολλά πράγματα τα οποία θα γίνουν στους τελευταίους καιρούς, αλλά πρόσεξε να πεις, λέει στο Δανιήλ, ότι αυτά τα οποία λέω είναι για τους εσχάτους καιρούς, δεν είναι για τώρα. Και τι θα γίνει, λέει εκεί στο εδάφιο 4, εκείνο το οποίο θα γίνει στους εσχάτους καιρούς, λέει ότι οι άνθρωποι θέλουσι περιτρέχει. Και σήμερα έχουμε αυτή την κατάσταση, οι άνθρωποι περιτρέχουν. Τουρισμός, ταξίδια. Αν θες μπορείς να κάνεις ένα οποιοδήποτε ταξίδι σε οποιοδήποτε μέρος του κόσμου, και μπορείς, αν βέβαια σου το επιτρέπει η πιστωτική σου κάρτα, να πληρώσεις σε 12 άτοκες δόσεις. Που σημαίνει, πηγαίνεις στο ταξίδι, τελειώνει το ταξίδι, γυρίζεις από το ταξίδι και δεν έχεις πληρώσει ούτε την πρώτη δόση. Και οι άνθρωποι γυρίζουν σε όλο τον κόσμο
Και μάλιστα σε πολλά μέρη, και έχω δει και εγώ ένα τέτοιο μέρος, που οι άνθρωποι βάζουν πινακίδες. Δεν θέλουμε άλλους τουρίστες, δεν θέλουμε άλλους κόσμους, άλλους ανθρώπους. Έχουν γεμίσει τα σπίτια μας, έχουν γεμίσει οι πλατείες μας, έχουν γεμίσει τα καταστήματά μας, δεν θέλουμε άλλους. Όπως τώρα υπάρχει, δεν ξέρω αν έχετε υπόψη σας, το κίνημα της πετσέτας. Δεν θέλουμε να έρχονται οι άνθρωποι και να πηγαίνουν και να καταλαμβάνουν τις πλατείες. Οι άνθρωποι λοιπόν θέλουσι, λέει, περιτρέχει. Και αυτό θα γίνεται, λέει, περισσότερο και περισσότερο μέχρι να έρθει η ημέρα του Κυρίου. Αυτό είναι το πρώτο, λέει, το οποίο θα γίνει. Οι άνθρωποι θα περιτρέχουν, τουρισμός. Και κάποτε υπήρχε κάποιος, και μάλιστα ερχόταν και στην εκκλησία μας, ο οποίος έλεγε «Για ένα καλοκαίρι ζούμε, αυτή είναι η ομορφιά». Και βέβαια το είπε έτσι γιατί η Ελλάδα είναι ωραίο μέρος, είναι ελκυστικό μέρος, οπότε θα έχουμε την ευκαιρία αυτή. Όχι μονάχα αυτό, αλλά και η γνώση, λέει, θέλει πληθυνθεί. Στις 15 Αυγούστου έχω ένα συνεργάτη, ο οποίος λέγεται Παναγιώτης, και που τα λέμε, και τον πήρα τηλέφωνο, του λέω τι κάνεις και τα λοιπά. Μου λέει πώς θα πας με τον προστάτη? Για την ώρα, λέω, πάω καλά, δόξα τω Θεώ. Όταν θα έρθει η μέρα εκείνη να με πάρεις τηλέφωνο. Υπάρχει, λέει, μια καινούργια μέθοδος, την οποία χρησιμοποίησα εγώ, η μέθοδος, λέει, Τούρις. Δεν έχει καμία σχέση, λέει, με όλα τα παλιά. Εκείνα τα μαχαίρια, λέει, που οι γιατροί ερχόντουσαν και σφάζανε τον κόσμο, την έκανα εγώ, λέει, δεν ξέρω βέβαια, λέει, τα αποτελέσματα γιατί είναι τώρα, αλλά είναι μια εγχείρηση, λέει, την οποία δεν μπορείτε να φανταστείς. Και η γνώση πληθύνεται και πληθύνεται και με τα αρνητικά της, με τα ατομικά όπλα, τα οποία γίνονται όλο και πιο άγρια, όλο και πιο κακά, αλλά ταυτόχρονα και με την μανία της εξερεύνησης, την οποία έχει αποκτήσει ο κόσμος. Σήμερα ο άνθρωπος θέλει να εξερευνήσει τα σύμπαντα και έχουν φτιάξει οι Αμερικανοί, δεν ξέρω και με ποιους άλλους, ένα τηλεσκόπιο, και δεν ξέρω πολύ πώς γίνεται αυτό το πράγμα, δεν μπορώ να το κατανοήσω. Εκμεταλλευόμενοι, φαίνεται, τους νόμους της φύσεως, το έχουν εγκαταστήσει κάπου μακριά στο διάστημα, έχει διάμετρο 6 μέτρα, και από εκεί μπορούν και βλέπουν την ημέρα πότε δημιουργήθηκε ο κόσμος. Και όχι μονάχα αυτό, αλλά αυτό το τηλεσκόπιο είχε κάποια προβλήματα επειδή ήταν εκτεθειμένο πολύ στον ήλιο, και του στείλανε ένα σκέπαστρο για να σκεπάσει ένα μέρος του τηλεσκοπίου, το οποίο τους έδινε προβλήματα. Δηλαδή η εξέλιξη η οποία υπάρχει είναι κάτι το απίστευτο. Δεν το χωράει ο νους του ανθρώπου. Αν βρίσκανε κάποιον πριν από λίγα χρόνια και του λέγανε ορισμένα πράγματα και τα έγραφε αυτά σαν παραμύθια, λέγανε να πούμε κάτι το οποίο να το πιστέψει ο άνθρωπος. Να πούμε τώρα ότι θα στείλει ο άνθρωπος, ο κόσμος, ένα τηλεσκόπιο και θα το εγκαταστήσει δεν ξέρω πώς στο διάστημα και από εκεί θα μας δίνει, λέει, φωτογραφίες. Και όμως, αδερφοί, αυτά είναι γεγονότα τα οποία γίνονται στις μέρες τις δικές μας. Κάποτε λέγαμε η κλιματική αλλαγή. Τώρα έχει αλλάξει το όνομα. Τώρα έχουμε την κλιματική κρίση. Τώρα έχουν καταργηθεί οι εποχές της άνοιξης και του φθινοπόρου. Τώρα έχουμε καλοκαίρι και μετά το καλοκαίρι έχουμε το χειμώνα. Και είδαμε πριν λίγες μέρες αυτή την καταστροφή η οποία έγινε. Ατέλειωτες φωτιές. Και μάλιστα ένας πυροσβέστης είπε, είμαι, λέει, 32 χρόνια στην πυροσβεστική υπηρεσία. Αυτά, λέει, τα οποία είδα, λέει, σε τόσες λίγες μέρες στην Ελλάδα, δεν τα έχω δει, λέει, σε ολόκληρη τη ζωή μου. Και διαβάσαμε στις εφημερίδες ότι έγινε μια τόσο μεγάλη φωτιά και καήκανε τα δάση, πολλά δάση στον Καναδά, που ο καπνός, λέει, προχώρησε και έφτασε μέχρι τη Νέα Υόρκη. Και έδειχνε φωτογραφίες από τη Νέα Υόρκη που ήταν καπνισμένη, γεμάτη από καπνούς, από τη φωτιά εκείνη η οποία έκαιγε στα δάση του Καναδά. Και τώρα τελευταία, γιατί έχουμε φοβερή εξέλιξη, έχουμε απίστευτη εξέλιξη, έχουμε την τεχνητή νοημοσύνη. Δεν ξέρω τι πράγμα είναι αυτό. Διάβασα, ξαναδιάβασα, δεν κατάλαβα απολύτως τίποτα. Αλλά κάποιος είπε, τώρα, λέει, με τεχνική νοημοσύνη περιορίζονται, λέει, οι δουλειές. Και 200 έως 400 εκατομμύρια άνθρωποι θα χάσουν τις δουλειές τους. Γιατί όλα αυτά τα κενά θα τα καλύψει η τεχνική νοημοσύνη. Δηλαδή απίστευτα πράγματα τα οποία γίνονται στον κόσμο αυτόν. Και εμείς τι έχουμε να κάνουμε? Εκείνο το οποίο, λέει, είπε ο Χριστός στο 33 εδάφιο του κατά Μάρκον Ευαγγελίου στο κεφάλαιο 13.
Εκείνο το οποίο έχουμε να κάνουμε έχει τρία σκέλη, τρία πράγματα. Και αυτό πρέπει να το έχουμε υπόψη μας. Βρισκόμαστε τώρα σε καθεστώς ασφάλειας, ηρεμίας, αλλά δεν ξέρουμε αύριο τι μπορεί να γίνει. Εκείνο, λέει, το οποίο έχετε να κάνετε είναι προσέχετε, πρώτον. Δεύτερον, αγρυπνείτε. Τρίτον, προσεύχεστε, διότι δεν ξέρετε πότε είναι ο καιρός. Ξέρουμε ότι θα έρθει ο Χριστός. Ξέρουμε ότι θα έρθει ο Κύριος της οικίας για να πάρει, αλλά την χρονολογία ακριβώς πότε θα έρθει δεν την ξέρουμε. Ξέρουμε ότι προχωράει ο καιρός. Ξέρουμε ότι πλησιάζει η μέρα που θα έρθει ο Κύριος να παραλάβει την εκκλησία Του. Εκείνο το οποίο πρέπει να κάνουμε εμείς είναι με προσευχή, με ταπείνωση, να εξομολογούμαστε το Θεό και να περιμένουμε την παρουσία τη δική Του. Και το τελευταίο τώρα, γιατί συνέχεια έχουμε εξέλιξει όλα τα θέματα, είναι το κήρυγμα αυτό το οποίο γίνεται με τις ταυτότητες. Δεν θέλει ο κόσμος να πάρει τις ταυτότητες. Γιατί δεν θέλουμε? Γιατί, λέει, υπάρχει ένα σύστημα γεωενδοπισμού. Δηλαδή έχω εγώ την ταυτότητα και το κράτος ξέρει από τα στοιχεία τα οποία έχω τις ταυτότητες σε ποιο μέρος βρίσκομαι. Και λέω εγώ, σκέφτηκα εγώ και έλεγα στη μέρη, και τι με πειράζει εμένα? Εγώ είμαι εγκληματίας, έχω κλέψει, έχω καταστρέψει, είμαι καταζηνούμενος και δεν παρά να το ξέρει. Αλλά αυτό, λέει, το θέμα, λέει, των ταυτοτήτων θα μας φέρει, λέει, το χάραγμα του Αντιχρίστου. Αδερφοί, είναι υπέροχο να εμπιστευόμαστε στο Θεό. Όταν μπορούμε και εμπιστευόμαστε στο Θεό, είμαστε ήσυχοι. Ναι, πιστεύουμε στο Θεό, αλλά θα έχουμε δυσκολίες. Θα έχουμε προβλήματα. Γιατί ο διάβολος δεν κάνει τίποτε άλλο, παρέρχεται και μας φέρνει σε αδιόξοδα. Και εκείνος όποτε θέλει ας έρθει να παραλάβει την οικία. Και μαζί με όλα εκείνα τα οποία θα παραλάβει θα πάρει και εμάς. Μπορεί να είμαστε αδύνατοι, μπορεί να είμαστε αμαρτωλοί, αλλά βρισκόμαστε στο έλεος του Κυρίου. Και πολλοί λένε πώς θα γίνει αυτό το πράγμα? Και λέει ο Απόστολος Παύλος, εκείνος ο οποίος άρχισε σε εσάς καλό έργο δεν θα το αφήσει έτσι μισό, αλλά θα το συνεχίσει μέχρι την ημέρα του Ιησού Χριστού. Μέχρι τότε δεν έχουμε παρά να καθαρίζουμε τον εαυτό μας, να προσευχόμαστε και ο Κύριος να έρθει να παραλάβει την εκκλησία Του. Να προσευχηθούμε, αδερφοί. Κύριε και Θεέ μας, σε ευχαριστούμε για το λόγο στον Άγιο. Σε ευχαριστούμε πάρα